Ολοκληρώθηκε επιτυχώς το πρόγραμμα επαναγοράς ελληνικών ομολόγων και ανοίγει έτσι ο δρόμος για την εκταμείευση της δανειακής βοήθειας προς την Αθήνα. Σύμφωνα με ανακοίνωση του ΟΔΙΧ, οι προσφορές που κατατέθηκαν στο διάστημα 3 έως 11 Δεκεμβρίου κατά το πρόγραμμα επαναγοράς ελληνικών ομολόγων ανήλθαν στα 31,9 δις ευρώ, ενώ η μέση τιμή επαναγοράς διαμορφώθηκε στο 33,8%. Όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, η ελληνική δημοκρατία σχεδιάζει να κάνει αποδεκτό το σύνολο των προσφερωμένων ομολόγων υπό την προϋπόθεση ότι θα γίνει αποδεκτή η αύξηση της χρηματοδότησης από τον EFSF κατά 1,29 δις ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι για να αποσυρθεί χρέος 31,9 δις θα πρέπει η Ελλάδα να λάβει δάνειο 11,29 δις από τον προσωρινό Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Χρηματοδοτικής Σταθερότητας. Υψηλόβαθμος στέλεχος του Υπουργείου Οικονομικών χαρακτήρισε τη διαδικασία τεχνικά επιτυχημένη, σημείωσε όμως ότι οι πολιτικές αποφάσεις θα ληφθούν στο Eurogroup της Πέμπτης με κεντρικό σημείο τη βιωσιμότητα του χρέους. Το αυριανό Eurogroup αποκτά ιδιαίτερη σημασία για την Ελλάδα, δεδομένου ότι αν θεωρήσει επιτυχές το buyback, θα αποδεσμεύσει και τη δόση των 34,4 δις ευρώ. Προϋπόθεση όμως αποτελεί να πιστεί για την επιτυχία του buyback και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η Γενική Διευθύντρια του Ταμείου, Κριστίν Λαγκάρντ, χαιρέτησε χθες τα αποτελέσματα του προγράμματος επαναγοράς ελληνικών ομολόγων, αλλά σημείωσε ότι τα περαιτέρω σχόλιά της θα τα κάνει στις Ευρωπαϊκές Οικονομικές Αρχές. Στο Eurogroup αύριο αναμένεται να συζητηθεί και το εάν θα χορηγηθούν στη χώρα μας επιπλέον κεφάλαια από τα 10 δις ευρώ τα οποία είχαν αρχικά εγκριθεί για να γίνουν οι επαναγορές. Ως κρίσιμη αλλά επιτυχημένη χαρακτηρίζουν τα διεθνή μέσα ενημέρωσης τη διαδικασία επαναγοράς των ελληνικών ομολόγων της Τρίτης. We'll be right back.